Το Sharpe Ratio είναι ένας πολύ ωραίος δείκτης για να μετρήσεις πόσο καλή είναι η απόδοση μιας επένδυσης, όπως ο χρυσός και το bitcoin που βλέπουμε εδώ, σε σχέση με τον κίνδυνο που παίρνει. Συγκεκριμένα, τι μετράει? Διαιρεί την απόδοση, δηλαδή πόσο ανέβηκε η τιμή σε 52 εβδομάδες, με την αστάθεια, το volatility, το γνωστό μας, δηλαδή πόσο ταλαντεύεται η τιμή πάνω και κάτω. Πολλοί macro experts που διαβάζω πιστεύουν ότι το bitcoin έχει πολύ δρόμο για να πιάσει το χρυσό και αυτό σιγά σιγά θα ξεκινήσει. Εμένα προσωπικά, παιδιά, δεν με κάνει τίποτα πιο bullish από το να βλέπω χρυσό και ασήμι να τρέχουν όλα έτσι σαν τρελά και το bitcoin να μην ακολουθεί, όπως βλέπετε κάτω εδώ δεξιά που έχει ανοίξει η ψαλίδα του Sharpe Ratio. Τίποτα δεν με κάνει πιο bullish από αυτό, το ξαναλέω. Εδώ ξαναβλέπουμε χρυσό και bitcoin σε σχέση τώρα με το global liquidity, γιατί έχουμε πει ότι αυτό τα παρασύρει και βλέπουμε ότι είναι σε historically undervalued levels το bitcoin. Πιο υποτιμημένο πεθαίνει, σε αντίθεση ο χρυσός, όπως βλέπουμε εδώ, είναι φοβερά overvalued σε σχέση πάντα με το global liquidity. Άρα αυτή τη στιγμή σε τι asset θα πας, αυτό που είναι overvalued ή σε αυτό που είναι undervalued? Όλο αυτό θυμίζει 2020, όπως διαβάζουμε εδώ, που ο χρυσός μυρίστηκε πρώτος στο money printing, το τύπομα που έρχεται έτσι, και το bitcoin πάντα καθυστερεί λίγο.